τις πατάτες τις τοποθετούμε μέσα στο ταψάκι κατά τέτοιο τρόπο ώστε από παντού το ψάρι από κάτω να παίρνει θερμοκρασία. Με λίγα λόγια, σαν να δημιουργούμε μία σχάρα μέσα στο ταψί μας. Πιο πολύ τις πατάτες τις κάνουμε για αυτό το λόγο. Βέβαια γίνονται και νόστιμες από το ζουμί που βγάζει το ψάρι. Αλατίσαμε, περίσαμε με ρίγανη τις πατάτες. Ακριβώς το ίδιο θα κάνουμε και στην πέρκα, με μόνο διαφορά θα την αλατίσουμε από την σκληρή πλευρά της. Το ψάρι δεν ακουμπάει πουθενά κάτω στο ταψί. Έχει από κάτω τις πατάτες που είναι σαν μια σχάρα. Τώρα θα βάλουμε τα υλικά μας. Απλώς θα τα φωτογραφίσω. Τα είδατε ποια είναι. Ορίστε και τα υλικά μας. Τα κόβουμε και τα βάζουμε κατά τέτοιο τρόπο στο ψάρι ώστε να το κλείσει από πάνω, πιο πολύ να πάρει από αυτά γεύση και να μην μας καεί, ώστε να ψηθεί καλά στο εσωτερικό του. Στο τέλος και να τα γαρνίρουμε με το σερβίρισμα, είναι και πάρα πολύ νόστιμα άμα τα φάμε μαζί με το ψάρι. Το βάζουμε στο φούρνο μας στους 180 βαθμούς επί μία ωρίτσα και μετά θέλει κάνα μισάωρο στους 220 ώστε να λίγο ξεροψηθεί. Και αυτό ήταν. Ψήνεται ωραία. Στη μέση του χρόνου παίρνουμε λίγο ζουμάκι από μέσα και το πασπαλίζουμε λιγάκι έτσι να πάρει πιο ωραία γεύση. Έτοιμο το ψαράκι μας. Για σαλατικό με την πέρκα φτιάχνω ωραία χορταράκια.